Ας περάσουμε τώρα στην επόμενη μας συνέντευξη, η οποία μας έρχεται από το Λονδίνο. Η συνεργάτηδά μας, η Φιγένεια Μουμτζή, φιλοξενεί στην εκπομπή μας μια κυρία που μάχεται στην πρώτη γραμμή για τον αγώνα κατά της πανδημίας του κορονοϊού. Η κυρία Λίνα Πάζου είναι Rapid Responded στο Ηνωμένο Βασίλειο και αναφέρεται στις εμπειρίες της ως εργαζόμενη στον τομέα της φροντίδας και υγείας κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Ας παρακολουθήσουμε αυτή την ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Καλησπέρα, είμαι η Φιγένεια Μουμτζή και σήμερα στο ομογένειο εδώ Λονδίνο έχουμε μαζί μας την κυρία Λίνα Πάζου, η οποία ήταν στην πρώτη γραμμή της μάχης κατά την πανδημία εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο. Η κυρία Πάζου είναι Rapid Responder στο The Good Care Group, που είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες παροχής φροντίδας σε ευάλωτους ανθρώπους ή σε άτομα με πολύπλοκες κλινικές συνθήκες και λαμβάνει χώρα σε ολόκληρη την Αγγλία αλλά και τη Σκωτία. Και αυτόν τον καιρό κάνει μάστερ στο Πανεπιστήμιο του Χαλ πάνω στην Άνια. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Πάζου, που ήρθατε σήμερα μαζί μας. Καλησπέρα, κυρία Μουμτζή. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Θα ήθελα να μας πείτε λιγάκι πώς ήταν η εμπειρία σας ως Rapid Responder στην φροντίδα των ευάλωτων ατόμων εν μέσω πανδημίας και τι σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση, τι θα θέλατε να μάθουν οι θεατές μας. Η εμπειρία μου. Λοιπόν, σαν εργαζόμενοι στον χώρο υγείας, τόσο εγώ όπως και όλοι στον ίδιο χώρο, μπορούμε σίγουρα να πούμε ότι δουλέψαμε ασταμάτητα και μάλιστα κάτω από πρωτοφανείς, θα έλεγα, συνθήκες. Στην αρχή σίγουρα ήμασταν ανασφαλείς, φοβισμένοι, ήταν κάτι το άγνωστο, εξαπλωνόταν πάρα πολύ γρήγορα. Όμως η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε και πολύ περιθώριο να σκεφτούμε, επειδή οι πληροφορίες και ο τρόπος άλλαζαν μέρα με τη μέρα, αλλά η δουλειά συνεχιζόταν και μάλιστα κατάπαυστα, θα έλεγα. Στους πρώτους μήνες της πανδημίας, αρκετοί συνάδελφοι και φροντιστές ηλικιωμένων δεν ήθελαν να δουλέψουν, λόγω βέβαια δικαιολογημένου φόβου, δεν μπορώ να πω. Και δυστυχώς τότε η Βρετανική κυβέρνηση δεν είχε δράσει, ας πούμε, έγκαιρα, άργησε να αντιδράσει, άργησε να πάρει μέτρα για το lockdown. Και βλέπουμε τους ανθρώπους με υποκείμενα νοσήματα ή τους ηλικιωμένους να υποκύπτουν ευκολότερα στην νόσο. Και μπορώ να πω ότι ειδικά στα care homes, στα γυροκομεία δηλαδή τύπου, είχαμε περισσότερες απώλειες αλλά και νοσούντες. Και αυτό σε αντίθεση με όσους είχαν φροντίδα στο σπίτι τους. Αυτό βέβαια είναι άλλη μία απόδειξη οικονομικών ανισοτήτων στην υγεία, διότι εντάξει, το να έχεις φροντίδα στο σπίτι σου κοστίζει φυσικά περισσότερο από ότι σε ένα care home, ας πούμε, αλλά τελικά τους κράτησε ασφαλείς και τους κράτησε υγιείς. Αυτή είναι η αλήθεια. Είχαμε πολύ λίγα κρούσματα μεταξύ, ας πούμε, των ανθρώπων που φροντίζαμε στην εταιρεία. Αυτά όλα θα έπρεπε, κατά τη γνώμη μου βέβαια, να παρέχονται από ένα εθνικό σύστημα υγείας και μάλιστα σε ευάλωτους ανθρώπους ή έστω να επιδοτούνται, έτσι, σε ένα κομμάτι τους. Τώρα, τι μου έκανε εντύπωση. Μου έκανε αρνητική εντύπωση το πόσο γρήγορα μεταδίδονται τα fake news. Με αποτέλεσμα, αυτή τη στιγμή να έχουμε αρνητές του ιού, αρνητές των εμβολίων, αρνητές κάθε επιστημονικής, ας πούμε, άποψης. Ξέραμε βέβαια ότι το fake, ας πούμε, κάνει το γύρο του πλανήτη 10 φορές, μέχρι η επιστημονική αλήθεια να κάνει το γύρο μία φορά, αλλά τώρα πλέον, εντάξει, το έχουμε αποδείξει, διότι οι επιστήμονες δεν θα βγούνε να πούν και να λένε με βεβαιότητα κάτι για το οποίο δεν έχουν ακόμα απόδειξη. Ενώ ο κάθε ένας από εμάς, που έχει πρόσβαση σε μια δημόσια πλατφόρμα, π.χ. Facebook, μπορεί να λέει ό,τι αντιεπιστημονικό θέλει και να το βαφτίζει άποψή του, παράδειγμα. Αλλά, εντάξει, μου έκανε και θετική εντύπωση, για να το πω έτσι πιο αισιόδοξα, το πόσο γρήγορα προσαρμοστήκαμε όλοι σε νέες συνθήκες ζωής, σε νέες συνθήκες μετακίνησης, δουλειάς και το κυριότερο είναι ότι επιδείξαμε αντοχές και βρήκαμε αντοχές, έτσι θα το έλεγα, που κανείς μας δεν πίστευε ότι είχε. Στο τελευταίο κομμάτι που αναφέρατε, περιγράφεται ένα περιβάλλον αβεβαιότητας.
Πώς επηρέασε αυτό την ψυχική υγεία όσων εργάζονται στον τομέα της φροντίδας και της υγείας, όπως και εσείς, αλλά και πώς επηρέασε και όσους τους οποίους φροντίζατε, οι οποίοι προφανώς πρέπει να ταράχτηκαν πάρα πολύ. Μάλιστα, ενδιαφέρουσα ερώτηση. Είναι κάτι το οποίο συζητάμε συνέχεια και στο πανεπιστήμιό μου που ασχολείται με αυτά τα πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι αισθανθήκαμε όλοι πολύ μεγάλη πίεση, ανασφάλεια, φόβο, αλλά και μοναξιά, έτσι. Παράλληλα, λόγω της φύσης της μετάδοσης του ιού, μείναμε χωρίς αγκαλιά, χωρίς κοντινές επαφές με τα δικά μας άτομα. Και αυτό βέβαια δεν το κάναμε για να προφυλάξουμε τον εαυτό μας, αλλά κυρίως γιατί θέλαμε να προφυλάξουμε τους δικούς μας ανθρώπους, αλλά και τους ανθρώπους που φροντίζαμε. Βέβαια δεν είναι λίγοι συνάδελφοι που ζορίστηκαν ψυχολογικά και μάλιστα πάρα πολύ σε όλη τη διάρκεια. Και εγώ ίδια δεν σας κρύβω ότι ζορίστηκα αρκετά. Ήταν πάρα πολύ μοναχικό το τοπίο που ζήσαμε. Θυμάμαι αρκετές φορές να είμαι σε ένα τρένο ή σε ένα μετρό, να πηγαίνω σε κάποιο επίγον περιστατικό και να σκέφτομαι τι κάνω τώρα. Πάω, όλοι είναι σπίτι τους, γιατί εγώ είμαι έξω και τρέχω. Υπήρξε φόβος. Επίσης, εντάξει, έχω απολυμάνει όλα τα τραπεζάκια των τρένων στα οποία ταξίδεψα. Ξέρετε, μπορώ να το πω, μικροβιοφοβική. Και σαν νοσηλευτές έχουμε μία μανία με την αποστήρωση. Δηλαδή, συνήθως αυτόματα συγκρατούμε ποια επιφάνεια αγγίξαμε, τι έχουμε κάνει ακριβώς. Διαλύσαμε και τα χέρια με τα σαπούνια και τα απολυμαντικά και τα αντιβακτηριδιακά. Και μπορώ να σας πω ότι στην αρχή, ειδικά της πανδημίας, σε κάποια φάση έλεγα θα βγω να ψεκάσω όλη τη γειτονιά. Τέλος, δεν μπορώ άλλο. Τώρα, για να πω για τους ηλικιωμένους, επειδή πραγματικά οι άνθρωποι, ας πούμε, ζορίστηκαν, ήταν αρκετά δύσκολο. Και αρκετά δύσκολο για τους ανθρώπους που θεωρούνται ευάλωτες ομάδες. Αυτοί οι άνθρωποι, και κυρίως οι άνθρωποι με άνοια, στην αρχή σκεφτείτε ότι δεν μπορούσαν να καταλάβουν γιατί φοράμε μάσκα. Το εξηγούσαμε με ηρεμία, το εξηγούσαμε πολλές φορές και πάλι δεν μπορούσαν να το συγκρατήσουν. Προφανώς δεν γινότανε. Έβλεπαν ένα άτομο, ας πούμε, να μπαίνει μέσα με πλήρη εξάρτηση και αποκτούσαν αυτόματα άγχος. Αυτό έκανε και τη δουλειά μας δυσκολότερη, αλλά και το άγχος τους αυξανόταν όλο και περισσότερο. Το δυσκολότερο από όλα όμως και για αυτούς ήταν η μοναξιά. Πραγματικά δεν μπορούσαν να έχουν επισκέψεις από τα αγαπημένα τους πρόσωπα και μάλιστα για πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα. Αυτό στοίχησε στις οικογένειες. Πάρα πολύ γενικά. Και το αξιοθαύμαστο με αυτούς τους ανθρώπους είναι ότι όλοι ανεξαιρέτως, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, συνήθισαν και τη μάσκα, συνήθισαν και εμάς να μπαίνουμε μάσκα ποδιά σαν να ερχόμαστε από το διάστημα, βέβαια με κάποιες εξαιρέσεις. Τώρα, καμιά φορά σκεφτόμουν έτσι και χαριτολογούσα με τους ανθρώπους αυτούς εκεί, με συναδέλφους, ότι κάποιοι από αυτούς είχαν περάσει, σκεφτείτε, και την πανδημία της ισπανικής γρίπης, έτσι, και κανένα 2 παγκόσμιους πολέμους, οπότε εντάξει, τι να καταλάβουν τώρα από έναν COVID, προσαρμόστηκαν κατευθείαν. Τους ήταν πάρα πολύ εύκολο αυτό το κομμάτι, αφού κατάλαβαν τι σημαίνει μάσκα. Από αυτά που περιγράφετε ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη θέση στην οποία βρεθήκατε όλοι εσείς χωρίς να το περιμένετε. Ποια είναι η γνώμη σας για τον τρόπο που αντιμετώπισε η κυβέρνηση εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο όσους εργάζονται στον τομέα της φροντίδας και της υγείας? Πώς μας αντιμετώπισαν? Μάλιστα, ναι. Η αποδοχή των πολιτών απέναντι στους υγειονομικούς ήταν κάτι το συγκινητικό. Εκτός του ότι είχες προτεραιότητα παντού, δωρεάν πάρκινγκ σε μεγάλες πόλεις, εκτόσεις σε ταξί, υπήρξε ειδική κατηγορία, ας πούμε, στην Uber, που είναι μια εταιρεία ταξί, που λεγόταν Uber Medics, λέγεται ακόμα δηλαδή, και ακόμα και τώρα έχουμε 25% έκπτωση για να μετακινηθούμε. Ο περισσότερος κόσμος, ακόμα και τώρα, όταν ακούει ότι είσαι εργαζόμενος στην υγεία ή βλέπει το καρτελάκι, αυτό που φοράμε, ας πούμε, πρώτα θα πει ευχαριστούμε για όσα κάνετε και μετά θα κουβεντιάσει οτιδήποτε άλλο. Νομίζω ότι αυτό το μήνυμα
πέρασε με επιτυχία η Βρετανική κυβέρνηση στους πολίτες. Δηλαδή, ήταν μια επιτυχία της κυβέρνησης αυτό το πράγμα. Πήραμε αυξήσεις, μπορώ να σας πω. Ακόμα και εμείς που είμαστε στις ιδιωτικές εταιρείες, έγιναν προσλήψεις πολλών υγειονομικών. Με την πρώτη ευκαιρία ανέπτυξαν κλίνες, έκαναν κλινικές. Η γενική εικόνα στον τομέα που αναφέρεστε, εδώ είναι ότι σέβονται τη δουλειά σου, σέβονται αυτό που προσφέρεις και ειδικά σκέφτονται ότι αυτό το κάνεις μέσα σε επικίνδυνες συνθήκες. Βλέπω τώρα, για παράδειγμα, τι συμβαίνει στην Ελλάδα και στεναχωριέμαι. Δηλαδή, δεν μπορώ να μην στεναχωριέμαι, διότι ο κόσμος έκανε αυτό που έπρεπε. Τήρησε όλους τους κανόνες και μάλιστα με το παραπάνω. Και ενώ η κυβέρνηση είχε χρόνο να προετοιμαστεί, δεν προσέλαβε κανέναν απολύτως μόνιμο γιατρό ή νοσηλευτή, παρά μόνο τώρα, πρόσφατα, μετά από ένα χρόνο και αφού άρχισαν τα θύματα να αυξάνονται τόσο πολύ, και μάλιστα, εντάξει, όχι αρκετούς. Επίσης, ούτε ανέπτυξε νέες κλίνες COVID. Έκλεισε άλλες κλίνες και τις ονόμασε COVID. Αυτό καταλαβαίνετε τι σημαίνει για την δημόσια υγεία. Και εντάξει, να μην σχολιάσω τώρα το τι δικαστικό κυνήγι, συλλήψεις γιατρών, τόλμησαν να μιλήσουν ανοιχτά για τις ΜΕΘ και πήγανε και τους συνέλαβαν τους ανθρώπους. Συγγνώμη. Στην αρχή, εκεί, δηλαδή, τους χειροκρότησαν και στο τέλος τι έγινε, τους λιδόρισαν και τους κυνήγησαν. Αυτό έγινε. Αυτά είναι πρωτοφανή πράγματα. Οι υγειονομικοί είναι με αναστολή άδειας εκεί πέρα, έτσι, εδώ και μήνες. Δούλεψαν μέσα στην πανδημία, χωρίς καν να παίρνουν βαρέα ανθυγιεινά, με έναν ελεεινό μισθό. Και άκουσα τον Πρωθυπουργό τώρα να λέει, ας πούμε, ότι τελειώνει η πανδημία, ανοίγει ο τουρισμός. Μα άμα τελειώνει η πανδημία, τότε γιατί δεν σταματάνε οι αναστολές αδειών? Και τώρα βλέπουμε τους υγειονομικούς, όπως και τον κόσμο, έτσι, και τους πολίτες, να έχουν πάθει κόπωση της πανδημίας. Pandemic fatigue το λέει αυτό η φίλη μου η Άννα. Και βέβαια υπάρχει κοινωνική αναταραχή. Ο κόσμος δεν μπορεί άλλο, έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Τουλάχιστον εν αντιθέσει με την Ελλάδα, εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο οι εμβολιασμοί πάνε πάρα πολύ καλά. Και σιγά σιγά βλέπουμε μια ραγδαία ανάπτυξη και επιστροφή στις κανονικές συνθήκες προπανδημίας. Πώς πιστεύετε λοιπόν ότι πρέπει να αποζημιωθούν όσοι δουλεύαν στον τομέα της υγείας αλλά και της φροντίδας μετά από όλο αυτό το χάος? Θα σας πω, στην αρχή δεν πίστευα αυτό που γινόταν. Δηλαδή δεν πίστευα αυτό που έβλεπα. Ενώ ήταν δεδομένο ότι υπάρχει πανδημία ενός θανατηφόρου ιού, εξαπλώνεται ταχύτατα και ενώ ήδη είχαν ξεκινήσει lockdown σε αρκετές χώρες, η Βρετανική κυβέρνηση αποφάσισε να πάει σε ανοσία γέλης. Όλοι το θυμόμαστε αυτό. Κόστισε αυτό πάρα πολλές ζωές μέχρι να καταλάβουν ότι δεν δουλεύει. Και σε κάποια φάση, σκεφτείτε, στην αρχή της πανδημίας, δεν ξέρω αν το θυμόσαστε, ότι ο Μπόρις είχε πάει σε θαλάμους ασθενών COVID και έκανε χειραψίες. Με αποτέλεσμα να νοσήσει ο ίδιος, να χρειαστεί οξυγόνο, να κινδυνεύσει η ζωή του για να καταλάβει επιτέλους ότι πρέπει να αλλάξει τακτική πριν να αφανιστούν οι μισοί ηλικιωμένοι και τότε μάλιστα είχαν αρχίσει να αποδεκατίζονται και οι υγειονομικοί. Ο κόσμος εδώ κατάλαβε αμέσως ότι είναι πολύ σοβαρό θέμα η στήριξη του δημοσίου συστήματος υγείας, του NHS, έτσι λέγεται εδώ πέρα, το Δημόσιο Σύστημα Υγείας. Το κατάλαβε πολύ νωρίς. Και βέβαια από την αρχή άρχισαν εδώ να προσλαμβάνουν κόσμο και να δημιουργούν εγκαταστάσεις, όπως σας είπα και πριν. Και βασικό επίσης, χρηματοδότησαν πολλές έρευνες για τον ιό. Κράτησαν πολύ καλά δεδομένα και για την πανδημία. Και βέβαια αυτά οδήγησαν και σε ένα από τα εμβόλια, αυτό της Οξφόρδης, το AstraZeneca. Σκεφτείτε και πάλι ότι παρόλα αυτά δεν έκαναν όλα όσα έπρεπε και περνούσαν πολλά αντιφατικά μηνύματα με τη συμπεριφορά τους και έτσι ο κόσμος δεν ήξερε τι να πιστέψει. Να φοράει μάσκα ή να μην φοράει, για παράδειγμα. Τα ίδια είχαμε και στην Ελλάδα. Τότε αλλά και τώρα με τις μάσκες, τις σικαρίες, τα νικήσαμε τον ιό κτλ. Μόλις κατάλαβαν ότι το αρχικό σχέδιο που είχαν για την αντιμετώπιση δεν δουλεύει, άλλαξαν τα πάντα εδώ, πολύ γρήγορα. Έδωσαν βάση στα τεστ, έκαναν lockdown, έδωσαν βάση στην έρευνα και στην προμήθεια εμβολίων. Αυτό είναι το σημαντικό. Και αυτό έκανε τη μεγάλη διαφορά. Τώρα που μιλάμε, αυτή τη στιγμή, έχουμε πτώση 30% περίπου
σε κρούσματα και θανάτους λόγω COVID και έχουμε περίπου 15% κάτω σε εισαγωγές στα νοσοκομεία, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε πάμε καλά. Έχουμε εμβολιαστεί περίπου 35 εκατομμύρια άνθρωποι, να σκεφτείτε. Τώρα, σε σχέση με το τελευταίο ερώτημά σας, πώς πρέπει να μας αποζημιώσουν. Δεν θεωρώ ότι οι εργαζόμενοι της υγείας κάναμε ό,τι κάναμε για επιβράβευση. Όλοι έκαναν ό,τι μπορούσαν στο μέγεθος των δυνατοτήτων τους. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι σίγουρα οι της υγείας υπερέβαλαν εαυτόν και μάλιστα με προσωπικό κόστος. Αυτό, εντάξει, ήταν δεδομένο, ήταν οι συνθήκες τέτοιες, ήταν στο μάτι του κυκλώνα. Τώρα, αν η κυβέρνηση και η κάθε κυβέρνηση θέλει να επιβραβεύσει τους υγειονομικούς, τότε θα πρέπει να κάνει μερικά πολύ απλά πράγματα. Θα πρέπει να στηρίξει το Εθνικό Σύστημα Υγείας, να δώσει βαρέα ανθυγιεινά στους νοσηλευτές στην Ελλάδα, για παράδειγμα, έναν αξιοπρεπή μισθό στα ευρωπαϊκά πρότυπα, αυτό θα έπρεπε να έχουν, θα έπρεπε να προσλάβει προσωπικό, έτσι ώστε οι άνθρωποι αυτοί να μην λιποθυμάνε από την κούραση επειδή φοράνε τώρα πλήρη εξάρτηση, μάσκες κτλ. Ξέρετε ακριβώς πώς είμαστε ντυμένοι και προφανώς δεν υπάρχει χρόνος για ξεκούραση. Ρεπό, αλλά εντάξει, ούτε και άδεια. Έτσι αισθανόμαστε εμείς οι υγειονομικοί την επιβράβευση. Δηλαδή, παροχή σωστής δημόσιας υγείας σε όλους τους ανθρώπους και εννοώ ανεξαιρέτως σε όλους τους ανθρώπους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Πάζου. Και είχα ένα νέο σήμερα, πως ήταν πολύ σημαντική ημέρα σας, οπότε θα ήθελα να μας πείτε και στους υπόλοιπους θεατές γιατί ήταν σημαντική. Ναι. Ήμουνα πολύ χαρούμενη γιατί σήμερα έκανα και τη δεύτερη δόση του εμβολίου. Έκανα το εμβόλιο της Pfizer με διαφορά 10 με 12 εβδομάδων, έτσι όπως γίνεται εδώ πέρα στο Ηνωμένο Βασίλειο. Και φυσικά είμαι χαρούμενη γιατί αυτό ξέρω ότι είναι το διαβατήριό μας για να βγούμε από την πανδημία. Είναι ο τρόπος για να φύγουμε από όλο αυτό. Εύχομαι και ελπίζω όσο το δυνατόν περισσότεροι άνθρωποι, τουλάχιστον εμείς που έχουμε την τύχη να έχουμε πρόσβαση σε εμβόλια, γιατί υπάρχουν πολλές χώρες που δεν έχουν πρόσβαση σε εμβόλια, εύχομαι όλοι να καταφέρουν να εμβολιαστούν και να βγούμε από όλο αυτό το θέμα της πανδημίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Πάζου, που ήρθατε σήμερα στο Ομογένεια εδώ Λονδίνο. Εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Να είστε καλά.